Είσαι μονός. Είσαι τριπλός. Τρελαμένος. Είσαι τύπος του αυθόρμητου. Ή του οργανωμένου. Είσαι στον κόσμο σου. Ή με τον κόσμο σου. Με τον πόνο σου. Ή με τον λόγο σου. Όπως και να είσαι, είσαι δικός μας. Pizza Hut. Μαζί σου για να μοιράζεσαι στιγμές, να απολαμβάνεις γεύσεις και τιμές.